MC. MC. Πού πήγε? Το OBS. Ωραία. Γεια σας παιδιά, Χαραμπάμπος εδώ. Και από ό,τι έμαθα έχουμε 20 εγγραφές στο κανάλι. Ευχαριστώ για αυτές τις 20 εγγραφές. Μέχρι και αυτές με βοηθάνε. Λοιπόν, αφού σκεφτόμουν για το σημείο. Κάτσε, τι είναι αυτό? Πριν από 19 λεπτά MC Χαραμπάμπος, βίντεο κουνήσου δίπλα μου. Αυτό μου το έλεγε στο κινητό. Το μουνόπανο. Γι' αυτό είναι πάνω στη τέντα. Γι' αυτό είναι πάνω στη τέντα το καπέλο του. Πήδηξε μα λέει. Μ' άκουσε και έφυγε. Καλά, δεν θα ξανάρθει. Θα έχει μια μικρή έκπληξη. Εντάξει, θα την καταλάβει. Αλλά τέλος πάντων, ευχαριστώ για τα 20 subscribe. Και ίσως το βράδυ σήμερα θα παίξω horror game. Αλλά τώρα δεν ξέρω ποιο. Έχω άλλες 6 ώρες να το σκεφτώ, οπότε μπορείτε να πείτε και κάτω στο βίντεο του μαλάκα που έκανε. Πείτε άμα θέλετε κάποιο horror game. Αλλά μέχρι το βράδυ, αντί για